Βρισκόμαστε στο Ντιτρόιτ. Πολύ πρόσφατα. Ο αστυνομικός Άλεξ Μάρφι μαζί με τη συνεργάτηδά του, την Άννη Λούις, είχε βάλει σκοπό της ζωής του να ξεκαθαρίσει την πόλη από τα εγκληματικά υποκείμενα που τη λιμένουν. Εκτελώντας το καθήκον του, ο αστυνομικός Μάρφι τραυματίστηκε θανάσιμα. Οι επιστήμονες αποφάσισαν τότε να τον κάνουν ένα ανθρώπινο ρομπότ. Τον εξόπλισαν με διάφορα μηχανήματα και έτσι ξαναβρήκε την παλιά του ζωτικότητα με περισσότερες ικανότητες αυτή τη φορά. Έγινε ο τελειότερος σούπερ αστυνομικός που απλά τον φώναζαν Ρομποκόπ. Όλα τα περιπολικά να κατευθυνθούν προς την πέμπτη λεωφόρο. Υπάρχει πρόβλημα. Τι συμβαίνει, γιατρέ? Είναι 6 κακοποιοί με όπλα στα χέρια, κύριε. Δεν καταλαβαίνω γιατί στέκεστε εδώ. Απλωθείτε σε όλη την περιοχή, εμπρός. Μάλιστα, κύριε. Προσέξτε καλά, μην πάθουν τίποτα. Είναι πλάσμα από αίμα. Θα το πουλήσουμε ακριβά. Τι καλά θα γίνουμε ξαφνικά πλούσιοι. Αστυνομία, σας έχουμε περικυκλώσει. Βγείτε όλοι με τα χέρια ψηλά. Βγείτε όλοι έξω. Τι κάνουμε τώρα, Μπένι? Δεν ανησυχείς, φιλαράκο. Τώρα θα τους τακτοποιήσω εγώ. Απάντησε στην πρότασή σου, μπάτσε. Αν δεν σου φτάνει αυτό, μπορώ φυσικά να συνεχίσω. Βάλιο καθάρματα. Όμως σε μένα δεν με τρομάζουν κάτι τέτοιες παλικαριές. Ελάτε, παιδιά, δώστε τους να καταλάβουν. Όχι, όχι, να χαρείτε. Περιμένετε, δεν πρέπει να καταστραφεί το αίμα. Το περιμένουν στο νοσοκομείο. Αν χαθεί το αίμα, χάνονται και οι ζωές πολλών ανθρώπων. Σας παρακαλώ. Κάνε στην άκρη, γιατρέ. Εμείς θα κάνουμε το καθήκον μας, εντάξει. Αφού το έχουμε το αίμα, Μπένι, ας φύγουμε καλύτερα από εδώ. Καλά λες, αλλά πρώτα να αφήσω ένα δωράκι για τους καλούς μας φίλους. Να έχουν να κάνουν και κάτι όταν θα φύγουμε από εδώ μέσα. Πετάξτε κάτω τα όπλα σας, σας συλλαμβάνω όλους. Δεν ακούσετε τι είπε, πετάξτε τα όπλα. Αμέσως, καλό μου κοριτσάκι. Όχι, πρόσεχε. Τώρα θα τις δείξουμε και τι θα πάθεις. Μάρφι, εδώ υπάρχει εκρηκτικός μηχανισμός. Πρέπει να τον εξουδετερώσουμε. Αν δεν σε κρύβει εγώ. Σε ευχαριστώ, συνεταιράκι. Γρήγορα, τσάι, ξεκίνα. Και οι άλλοι τι θα γίνουν? Άσπους τώρα να σώσουμε τον τομάρι μας, άντε λοιπόν. Ξεκίνα, είπα. Δεν καταλαβαίνω, δεν προχωράει τα μάξι. Τι συμβαίνει? Ελπίζω να μην το ξαναεπιχειρήσει την άλλη φορά. Μάρφι, ας τους τώρα αυτούς. Δεν μπορώ να εξουδετερώσω τον μηχανισμό. Δώσ' μου να δοκιμάσω εγώ. Κάνε όμως γρήγορα, γιατί φοβάμαι ότι η ώρα περνάει τώρα κιόλας. Έλα πάμε, Μάρφι. Συνεχίζουμε τη συζήτησή μας μια άλλη φορά. Κοίταξε με την αλήθεια που έφτασε σήμερα η επιστήμη. Να φτιάχνει τέτοια τερατουργήματα. Αυτό που έχω εγώ να σας πω είναι ότι σε λίγο θα μπορούν οι πάντες να κατασκευάζουν τέτοιου είδους ρομπότ σαν το Ρομποκόπ. Για να καταλάβετε αυτό που σας λέω, σκεφτείτε αν έχει κάνει τίποτα το σπουδαίο. Αυτό και μόνο επιβεβαιώνει ότι είναι ένα ρομπότ για μικροπράγματα, θα λέγαμε. Μα αυτά που λέτε τώρα είναι αστεία. Ο Ρομποκόπ είναι από τα τελειότερα ρομπότ που έχει φτιάξει ποτέ η επιστήμη μέχρι τώρα. Μέχρι τη στιγμή που παρουσιάστηκε το δικό μου ρομπότ, ο καταστροφέας. Το όνομα που του έχετε δώσει τα λέει όλα. Απορώ πως επιμένετε σε αυτή σας την κατασκευή. Εγώ αρνούμαι να δεχτώ ότι αυτό το... Ας δούμε και το έργο του κυρίου Μαγναμάρα. Δεν παθαίνουμε τίποτα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Θα σας κάνω μια επίδειξη του καταστροφέα μου σε μια περίπτωση μεγάλης κυκλοφορίας σε ένα κεντρικό δρόμο. Νομίζω ότι αυτό θα είναι αρκετό για να καταλάβετε γιατί ρομπότ μιλάω. Ακίνητη. Ξεκίνησε. Κοίτα, αδελφέ μου, που φτάσαμε, το είδες. Να ρυθμίζουν τα ρομπότ την κυκλοφορία, ε. Ανέπτυξε ταχύτητα. Μάλιστα, κύριε. Αχ, Άρολ, ξέχασα το πορτοφόλι μου στο κομμωτήριο. Κάνε στροφή γρήγορα να πάμε να το πάρω, μην αργείς. Εντάξει. Κάνατε αντικανονική στροφή, ακίνητη. Είπες τίποτα, Επαναλαμβάνω, ακίνητη. Όλα τα αυτοκίνητα θα καταστραφούν. Όλα.
κυκλοφορία θα αποκατασταθεί αμέσως, μην ανησυχείτε. Όπως βλέπετε, ο καταστροφέας θέλει ακόμα πάρα πολύ δουλειά, κύριε Μαγναμάρα. Ναι, κύριε, το είδα. Έχετε κάποιο δίκιο. Μου επιτρέπετε τώρα να φύγω. Κατάρα, πάλι ο Ρομποκόπ. Θα μου το πληρώσεις ακριβά. Μου κατέστρεψες το καλύτερο σχέδιο της ζωής μου. Έχω βαρεθεί να κάνουμε τα ίδια και τα ίδια. Μου λείπει η δράση, η καταστροφή δηλαδή εμένα. Έχεις δίκιο, αλλά το θέμα είναι ότι δεν έχουμε αμάξι, μας έχει χαλάσει. Καταπληκτικό τα κατάφερα και αυτή τη φορά. Μου φαίνεται ότι αυτήνου το έχει σαλέψει. Βλακοπαίγνιδο. Έτσι βρήκα την ησυχία μου. Τα διαλύουμε, παιδιά! Άλλο που δεν θέλουμε, αφεντικό. Αυτή είναι η διασκέδαση τώρα, μάλιστα. Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ, ψάχνω να βρω τρομοκράτες. Κυρίως εμάς ψάχνουν να μας βρουν όσοι έχουν να μας προσφέρουν δουλειά. Μήκες τώρα. Αυτό το ξέρω καλά. Κι εγώ για δουλειά ψάχνω να σας βρω. Για πολύ σοβαρή δουλειά, μάλιστα. Τι κάνει αυτός εκεί, τον έπιασε. Τι θέλεις από εμάς, μου λες? Έχω ακούσει από παντού ότι έχετε φοβερές ικανότητες. Θα σας πληρώσω πολύ ακριβά αν εξαντλήσετε όλες αυτές τις ικανότητές σας σε καταστρεπτικά ξεφαντώματα. Και γιατί δηλαδή μας πληρώνεις να κάνουμε αυτή τη δουλειά? Πιστεύω ότι αν με τα ξεφαντώματά σας αναστατώσετε όλη την πόλη του Ντιτρόιτ, ο Ρομποκόπ θα βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Και με αυτό τι θα γίνει? Θα αλλάξει η εικόνα που έχουν για το Ρομποκόπ. Φυσικά θα σας ενισχύσω και με ένα τεχνικό βοηθό που θα σας φανεί πολύ χρήσιμος. Εντάξει, κύριος, η συμφωνία έκλεισε μόλις τώρα. Στην Αδάντισον, στέλνουμε αμέσως περιπολικό. Ορίστε, σταθείτε. Ναι, ναι, εντάξει, μην ανησυχείτε. Μήπως ξέρετε που βρίσκεται ο Ρομποκόπ? Έχει πάει στη γιατρό Τίλερ και τον προγραμματίζει, κύριε. Τι μανία αυτή η γυναίκα! Πειραματίζεται πάντοτε πάνω του όταν τον έχουμε ανάγκη! 10-15, 11-15. Θαυμάσια. Με το να διαφοροποιήσουμε τον κλασικό του προγραμματισμό, αυξάνουμε την αντίδρασή του κατά 20%. Σταματήστε επιτέλους να του ταράζετε τον εγκέφαλο, κυρία Τίλερ. Είναι αστυνομικός και όχι ειδικό χειρίδιο. Αυτό αστιφύλαξ, Λούις, δεν σε αφορά καθόλου εσένα. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις τι μεγάλο επίτευγμα κατορθώνουμε εδώ μέσα. Όχι, λάθος κάνετε. Καταλαβαίνω απόλυτα. Προσπαθείτε να του καταστρέψετε ό,τι ανθρώπινο υπάρχει μέσα του. Ω, τι να σου πω τώρα, εσύ είσαι μια στενοκέφαλη και τίποτα άλλο. Σταματήστε να μαλώνετε, κυρίες μου. Ρομποκόπ, έχουμε μεγάλα προβλήματα στην πόλη. Θα πρέπει, όπως καταλαβαίνεις, να πας εκεί να τα τακτοποιήσεις. Μάλιστα, κύριε. Σταθείτε, δεν ολοκλήρωσα την εξέταση. Προηγείτε το καθήκον, γιατρέ. Στάσου, Ρομποκόπ, μη φεύγεις. Σωστό να είναι εκτεθειμένα, πρέπει να τα πάρω όλα εγώ εδώ. Άφησε τα χρυσαφικά εκεί που βρίσκονται, παραδώσουμε ψηλά τα χέρια. Όπως αγαπάς, κύριε αστυφύλακα. Εγώ συμμορφώνω με πάντα με ό,τι μου λένε. Ουλιά! Τι κάνεις εσύ εκεί πέρα, μου λες, παίζω ποδόσφαιρο, φίλε. Μ' αρέσει πολύ να παίζω με τα ρομποτάκια. Σπουδαίο σημάδι, μπράβο σύντροφε. Ευχαριστώ. Καημένε ρόμπο, νομίζω ότι είμαστε μόνοι, έχουμε μεγάλη παρέα. Είμαστε όμως, βλέπεις, πολύ οργανωμένοι. Πολύ! Σιδεράνθρωπε, θέλεις να παίξουμε λιγάκι? Είμαι στη διάθεσή σου. Διαταράσετε την ηρεμία της πόλης, πετάξτε τα όπλα και ακολουθήστε με καλύτερα. Αυτό μην το ελπίζεις. Βίβ
βιάζεσαι, κοριτσάκι μου, είμαι κι εγώ εδώ. Τι, βλέπω από τη μέση ο άνθρωπος πληγώθηκε, δεν βλέπεις? Λουίς. Άντικα, από μένα δεν πρόκειται να γλιτώσει κανένας. Κοίτα τύχη που είχε ο κύριος, τον έριξε πάνω στα λουκάνικα, μπράβο! Να είμαι κι εγώ! Λουίς, κάνεις την άκρη! Κάτσε, σιδεράνθρωπος, δεν πρόκειται να μας ενοχλήσει άλλη φορά, παιδιά! Ναι, δεν λέω, αλλά κατέστρεψες το αυτοκίνητο! Σιγά! Τώρα τη σπουδαία ζημιά που έκανα, έχουμε άλλο καημένο, πολύ καλύτερο. Μάρφη! Μάρφη! Είσαι καλά, Μάρφη! Ναι, έτσι τουλάχιστον νομίζω. Εντάξει, να πω, δεν είναι τίποτα. Είναι από τις συνηθισμένες σου καταστάσεις. Μην είσαι τόσο εύκολος στις διαγνώσεις, Ρούσβελτ. Ο πίνακας εδώ που αναλύει όλα τα τεστ δείχνει ότι οι ικανότητες του ρόμπο έχουν μειωθεί και πολύ μάλιστα. Σε ευχαριστώ που τον έφερες. Ελπίζω να τον συνεφέρω γρήγορα. Έχει δίκιο ο γιατρός. Εγώ φταίω για ό,τι έγινε. Πραγματική καταστροφή έγινε σήμερα στο πιο κεντρικό σημείο της πόλης. Αδίστακτοι κακοποιοί δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Ακόμα και ο Ρομποκόπ στάθηκε αδύνατο να τους αναχαιτήσει. Αυτό νομίζω ότι αποδεικνύει περίτρανα ότι η περίπτωση Ρομποκόπ έχει αποτύχει τελείως. Ελπίζω ότι ο γιατρός Τίλερ δεν θα επιμένει πια στην άποψή της. Ξεχνάτε όμως κάτι πολύ σημαντικό, κύριε Μαγκναμάρα. Ότι ο γιατρός Τίλερ ενεργεί εκ μέρους της πολιτείας, οπότε θα συνεχίσει τις έρευνες, έστω και αν αυτό κοστίσει εκατομμύρια στην πολιτεία. Πιστεύετε δηλαδή ότι θα επιμένει να συνεχίσει τις έρευνές της? Τώρα περισσότερο από κάθε άλλη φορά, για να δείξει όπως καταλαβαίνετε πόσο δίκιο έχει. Πάντως θα δώσω εντολή να τον ξεκουράσει για λίγο. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι πολύ χαριτωμένο και έξυπνο σκυλάκι. Αλλά όμως έχουμε άλλα πολύ σοβαρότερα γεγονότα. Η καταστροφή στο Ντιτρόιτ δυστυχώς συνεχίζεται. Η αστυνομία κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες να σταματήσει τους βανδαλιστές. Δυστυχώς χωρίς αποτέλεσμα. Αυτοί συνεχίζουν το καταστρεπτικό τους έργο με μεγαλύτερη μανία. Είναι πράγματι φοβερό. Αλλά πιστεύω ότι δεν υπάρχει λόγος να πανικοβάλλεται ο κόσμος. Σύντομα η ηρεμία θα επανέλθει στην πόλη. Σε λίγο, αν συνεχιστεί αυτό, θα έχει καταστραφεί τελείως όλο το Ντιτρόιτ. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Μακναμάρα για την ευκαιρία που μας έδωσε. Μας παρήχε όλα τα τελειότερα μέσα που χρειαζόταν αυτή η επιχείρηση και έτσι δεν μπορεί κανένας να μας αντιμετωπίσει πια. Πού να ήξεραν οι αστυνομικοί τι τους περιμένει ακόμα. Το καλύτερο που έχουν να κάνουν είναι να μείνουν κλειδωμένοι μέσα στα σπιτάκια τους. Πάλι τα ίδια. Συγκεντρώστε όση δύναμη έχουμε στη διάθεσή μας, άντρες και γυναίκες. Πώς! Είμαστε έτοιμοι! Ναι, αλλά δεν θα βγει κανένας έξω από το τμήμα αν δεν υπογράψει πρώτα, εντάξει! Τι βλακίες είναι αυτές που λες, εδώ ο κόσμος κινδυνεύει, δεν το βλέπεις κι εσύ! Με συγχωρείτε, δεν λέω, αλλά εμένα αυτή είναι η δουλειά μου, ξέρετε. Εδώ πνιγόμαστε, δεν το βλέπεις! Τα γραφειοκρατικά στο να θα κοιτάξουμε! Ετοιμαστείτε όλοι! Πού είναι πάλι ο Ρομποκόπ! Πού είναι ο Ρομποκόπ, είπα πάλι! Εντάξει, Ρόμπο, έγινες πάλι σαν καινούριος. Είναι φοβερό! Ειδοποίησαν από το κέντρο ότι η συμμορία κακοποιών συνεχίζει το καταστρεπτικό της έργο. Λοιπόν, τέλος οι διακοπές σου, Μάρφη. Πρέπει να φύγουμε αμέσως. Σήκω! Ο Ρομποκόπ δεν έχει να πάει πουθενά στη φύλαξη. Ακόμα δεν λειτουργούν όλες οι αντιστάσεις του. Μια καινούργια ζημιά μπορεί να αποβεί μοιραία για αυτόν. Δεν πρέπει, δεν μπορείτε να το διακινδυνεύσετε. Λυπάμαι, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Δώσ' τους να καταλάβουν, Ρόμπο! Εγώ πάντως δεν στο επιτρέπω. Κανένας δεν μπορεί να σταματήσει τους δαίμονες της κόλασης, ούτε ακόμα και ο Ρομποκόπ. Σταματήστε εκεί που βρίσκεστε. Έτσι και προχωρήσετε, θα σας ενθυνάξουμε στον αέρα. Πήγετε από τη μέση, καλά μου φιλαράκια, αν θέλετε βέβαια το καλό σας. Τίποτα δεν πρέπει να αφήσουμε όρθια.
Α, εντάξει, τώρα πια γίναμε εκατομμυριούκι. Παλιοκαθάρματα, θα το πληρώσετε ακριβά αυτό που κάνετε. Μ' ακούτε, ακριβά. Α, νεκράς, τι περιμένεις, έχουμε ακόμα πολλή δουλειά να κάνουμε. Κοιτάτε ποιος είναι εκεί! Βάσει του άκρου σαρακμένε, συντάγματος είσαστε παράνομοι! Σας ζητώ λοιπόν να παραδοθείτε! Έχει τρελαθεί τελείως ο σιδεράνθρωπος, ε! Ας τη ρίξουμε λοιπόν! Να του δείξουμε με ποιο τρόπο παραδεινόμαστε εμείς! Κι έτσι πάει, γλιτώσαμε από αυτόν! Να και το κοριτσάκι! Κάνε στην άκρη! Γιατί εμείς το ίδιο φερνόμαστε σε άντρες και γυναίκες. Το καλό που σου θέλω, φεύγα από εδώ! Εντάξει, φίλε, μην βιάζεσαι, φεύγω αμέσως! Ένα ωραίο βραχιολάκι για τα χεράκια σου! Ελάτε, πάμε να κανονίσουμε και το σιδεράνθρωπο! Η σειρά σου τώρα, σιδερένιε! Μην κυρίσε, δεν τελειώσαμε ακόμα. Έχουμε και συνέχεια, φίλε. Ας το να αποτελειώσουμε. Ελάτε. Μην κάνουμε καιρό, ελάτε. Λυπάμαι, παιδιά, ήρθε η σειρά σας όμως. Έκανες την προσευχή, αγοράκι μου! Οπωσδήποτε το όπλο μου! Έλα, έλα λοιπόν! Κράς, δώσ' του να καταλάβει! Τι κάνεις εκεί πάλι! Αν δεν έπαθες καμιά βλάβη αυτή τη δύσκολη στιγμή. Δεν έπαθες. Σας συλλαμβάνω όλους σας. Για στιγμή Άννη. Νόμιζα ότι τελικά δεν θα τα κατάφερνες, Μάρφη. Επειδή δεν είχες τη βοήθειά μου, δηλαδή. Καλύτερα φρόνιζε να βοηθάς τον εαυτό σου. Επιτέλους, σήμερα κατόρθωσε ο Ρομποκόπ να εξουδετερώσει όλους τους κακοποιούς. Όλοι πολύ ευχαριστεί τον σιδερένιο άνθρωπο που του εξασφάλισε την ηρεμία και τη γαλήνη. Νομίζω ότι μετά από αυτό δεν θα επιμένετε να σταματήσουν οι έρευνες για τον Ρομποκόπ, έτσι δεν είναι, κύριε Μαγναμάρα? Ναι, κύριε, εννοείται. Με συγχωρείτε, αλλά τώρα έχω πολλή δουλειά. Μπορεί βέβαια να παρουσιάστηκε ήρωα σήμερα ο Ρομποκόπ, αλλά κάποτε θα αποδείξω ότι είναι ένα σωρό από άχρηστα παλιοσίδερα και τίποτα άλλο. Ναι, μια μέρα θα τα αποδείξω. Είσαι σπουδαίος, Ρομπό, είσαι καταπληκτικός. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Κρατάς τον μπαλάκι και τον πετάς όπου θέλεις. Είσαι άξιος του ονόματός σου. Ευχαριστώ, κύριε Στινό. Ρομποκόπ, τραυματίστηκες πριν προλάβω να σε επισκευάσω. Γιατί το κάνεις αυτό, μπορείς να μου πεις? Είναι καθήκον. Εντάξει, δεν λέω όμως τώρα, επιβάλλεται πια να ξεκουραστείς. Με συγχωρείτε, γιατρέ, αλλά τους δραστήριους ανθρώπους δεν μπορείτε να τους αδρανοποιείτε. Όταν είναι μηχανές, μπορώ.
Βρισκόμαστε στο Ντιτρόιτ. Πολύ πρόσφατα, ο αστυνομικός Άλεξ Μάρφι μαζί με τη συνεργάτηδά του, την Άννη Λούις, είχε βάλει σκοπό τη ζωή του να ξεκαθαρίσει την πόλη από τα εγκληματικά υποκείμενα που τη λιμένουν. Εκτελώντας το καθήκον του, ο αστυνομικός Μάρφι τραυματίστηκε θανάσιμα. Οι επιστήμονες αποφάσισαν τότε να τον κάνουν ένα ανθρώπινο ρομπότ. Τον εξόπλισαν με διάφορα μηχανήματα και ξαναβρήκε την παλιά του ζωτικότητα με περισσότερες ικανότητες. Έτσι έγινε ο τελειότερος σούπερ αστυνομικός που απλά τον φώναζαν Ρομποκόπ. Είδες, δίκιο δεν είχα, Σαμσόν. Αυτός ο τόπος είναι σκέτο χρυσάφι για μας. Ναι, παίρνεις ένα αμάξι, ένα οποιοδήποτε αμάξι. Αυτό είναι απίστευτο, ο Ρομποκόπ. Σε ευχαριστώ πολύ, Μάρφη. Παρακαλώ, Δεσποινής Λούις. Απόψε μπορείς να με φωνάζεις, Άννη. Μάλιστα, Δεσποινής Λου. Άννη. Ήμασταν πολύ τυχεροί που ο σιδεράνθρωπος δεν μας είδε. Έλα, πάμε, Σαμσόν, να τελειώνουμε στα γρήγορα. Τι είναι αυτό που μπαίνει? Α, αυτό. Είναι το σιδερά. Εντυπωσιακό. Αυτό πια είναι απίστευτο. Καλώς ήρθατε και καλή όρεξη. Με χαίρομαι ακόμα. Ευχαριστώ. Πολύ χαίρομαι, Μάρφη, που δέχτηκες να φάμε παρέα απόψε. Έχουμε και εμείς δικαίωμα να ξεσκάμε λιγάκι, ε! Πάντως αισθάνομαι κάπως περίεργα εδώ μέσα. Μπορεί να φαίνεσαι κάπως διαφορετικός από τους άλλους, αλλά κάτω από όλο αυτό το μέταλλο εξακολουθείς να είσαι μια ζωντανή ανθρώπινη ύπαρξη. Άραγε είμαι. Βοήθεια! Βοήθεια! Κάποιος έκλεψε το αυτοκίνητό μου! Με συγχωρείς, με καλεί το καθήκον μου. Είναι αδιόρθωτος. Βέβαια, αυτό το αμάξι καίει πολύ βενζίνη, αλλά δεν βαριέσαι. Μ' αρέσει πολύ. Να βρούμε άλλο για μας. Αυτό θα το πουλήσουμε. Πηγαίνετε τα αμάξι στην άκρη του δρόμου. Να πάρει ευχή, δεν έμεινε τελικά στο εστιατόριο. Κατευθύνομαι προς τη λεωφόρο Μπουλβάρ, στην περιοχή Κυρμή. Να τα τον γκάζει όσο μπορεί, Σαμσόν, μπορεί να μας χάσει. Επαναλαμβάνω, πηγαίνετε τα αμάξι στην άκρη του δρόμου και σταματήστε. Σου να σου κάνω τα αμάξι για τα παλιοσίδερα για να καταλάβεις. Έφτιαξε την καταλληλότερη περίπτωση για να το σκάσουμε. Αν τα καταφέρουμε. Πύρινες φλόγες μας κυνηγούν, δεν το βάζει κάτω. Προσπάθησε να του ξεφύγουμε! Αυτό κάνω, δεν βλέπεις! Έχετε κάθε δικαίωμα να μην μιλήσετε. Μα δεν κάναμε τίποτα, κύριε αστυνόμε, τίποτα. Απλώς τρέχαμε λίγο περισσότερο. Ναι, αβούλος, το μιλάς βλακίες. Μα τι θυμώνεις, Λούις, ο άνθρωπος έκανε το καθήκον του. Τέτοια συμπεριφορά δεν τη δέχομαι από κανέναν. Ούτε και από το Ρομποκόπ, βέβαια. Κλειδώστε τους. Συγχαρητήρια, Ρόμπο. Ευχαριστώ. Κι εγώ σε ευχαριστώ που μου χάλασες τη βραδιά μου. Θα μπορούσες τουλάχιστον να με πάρεις μαζί σου. Με συγχωρείς πολύ, αλλά βλέπεις δεν ήταν καιρό για χάσιμο. Για χάσιμο? Λυπάμαι, αλλά πρέπει να πάω να φροντίσω τη δύναμή μου τώρα. Α, δεν έχω δει πιο μονοκόμματο άνθρωπο. Πάντως, αν θες να συνεχίσεις τη βραδιά σου, είμαι στη διάθεσή σου. Άσε, δεν πειράζει, ας μου λείπει το βύσσινο. Και τότε ο κύριος είπε, μα αυτή δεν είναι η γυναίκα μου, στον δρόμο τη βρήκα. Και τώρα δυο λόγια από τον υπεύθυνο του πείματος ερευνών και κατανάλωσης. Τροφή, στέγη, ταξίδια και μετακινήσεις είναι μερικά από αυτά που έχει προσφέρει το τμήμα ερευνών και κατανάλωσης στην υπηρεσία των κατοίκων του Ντιτρόιτ. Ως υπεύθυνος του τμήματος αφιερώνω σχεδόν όλη μου τη ζωή στην εξυπηρέτηση των κατοίκων. Αυτό είναι φυσικά κάτι που μας κάνει να είμαστε οι πρώτοι σε όλο τον κόσμο. Αυτό ποτέ μην το ξεχάσετε.
Ενά παλιό ψεύτη, όλοι εκεί μέσα είσαστε παλιά άνθρωποι. Και εσύ φυσικά ο μεγαλύτερος απατεώνας που έχω δει ποτέ. Ναι, καλά λέει, έχει δίκιο. Σκράμπλερ, γιατί πέταξες το πιάτο σου? Γιατί αν δεν ήταν αυτός ο παλιόγερος, εγώ δεν θα ήμουν τώρα στη φυλακή. Δεν ήμουν ο μόνος υπάλληλος που επωφελήθηκε και άρπαξε κάτι παραπάνω από το τμήμα. Ναι, μπορεί, αλλά βλέπεις δυστυχώς για σένα είσαι ο μόνος που τσάκωσαν. γιατί τον κοροϊδεύετε? Ο Σκράμπλερ είναι μια ιδιοφυΐα, το ξέρετε? Κάποια μέρα θα καταστρέψω και το τμήμα και αυτόν τον παλιόγερο και τότε θα δούμε ποιος θα γελάσει για μένα. Ο φιλαράκος μας κοιμάται για τα καλά. Ποιος ξέρει άραγε τι όνειρο βλέπει? Τα όνειρά του δεν με αφορούν καθόλου, Ρούσβελτ. Αυτό που έχει σημασία για μένα σχετικά με τον Ρομποκόπ είναι ότι τα αντανακλαστικά του λειτουργούν τελείως ομαλά. Με λίγα λόγια είναι τέλειος. Πρόσεξε το όμως καλά αυτό για να μην πέσει σε λάθος χέρια. Αλήθεια, Σκράμπλερ, ποιο βιβλίο ψάχνεις να βρεις? Τι βλακίες κάθεσαι και λες τώρα, δεν ψάχνω να βρω κανένα βιβλίο. Προσπαθώ να εντοπίσω τον εγκέφαλο του τμήματος ερευνών. Νάτος! Τώρα θα παίξω ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ναι, το μπάσκετ είναι ό,τι χρειάζεται. Νάτο, αυτό είναι προγραμματισμός Ρομποκόπ. Αυτό είναι το σύνθημα που θα με οδηγήσει εκεί που θέλω. Τέλειος. Ωρα να πάω πια για ύπνο, Ρούσβελτ. Σιγουρέψω ότι ο Ρομποκόπ συνεχίζει τον κύκλο επιφόρτισης. Όλοι πάμε, γλυκιά μου γιατρή, αλλά θα πάω κι εγώ να κοιμηθώ λιγάκι, ε. Συμφορά! Ξέχασα να σβήσω τα καινούργια στοιχεία του Ρομποκόπ από την οθόνη. Φαίνεται ότι είμαι πολύ κουρασμένη. Λοιπόν, τα ξαναλέμε αύριο το πρωί. Καλή ξεκούραση, γιατρέ. Κι εγώ εδώ που τα λέμε, δεν είμαι λιγότερο κουρασμένος από την κυρία. Τι στην ευχή του Θεού γίνεται εδώ πέρα? Πού πας? Είδες κανένα κακό όνειρο μήπως? Όχι, είναι απίστευτο. Ο Ρομποκόπ υπνοβατεί. Πως εργάστε να πληρώσουν τον λογαριασμό και μας κόψαν το φως. Είσαι πολύ κουτορνήθη, αδερφάκι μου. Αυτό είναι ένα μέρος από το σχέδιό μου. Χρειάζεσαι κι άλλες αποδείξεις μήπως? Στάσου, πάρε με κι εμένα. Σε ευχαριστώ, Ρομποκόπ. Έκανες ό,τι ακριβώς σε διέταξα. Μπράβο, φίλε! Πέτυχε το σχέδιό σου! Είμαστε πια ελεύθεροι! Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς, είσαι ελεύθερος! Οχ! Εγώ ήμουν πολύ εντάξει μαζί του, γιατί μου φέρθηκε έτσι βάναυσα! Ξύπνησε! Ακριβώς την ώρα του. Που γύρισες όλη νύχτα, Ρόμπο? Εδώ είμαι. Με συγχωρείς, Ρόμπο, αλλά έφυγες αποδοκιμισμένος, άρα κάπου πρέπει να πήγες. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Και εγώ το ίδιο, δυστυχώς. Χθες βράδυ γκρεμίστηκε κάποιο κελί στις ποινικές φυλακές. Και σύμφωνα με την αναφορά, τον γκρέμισε κάποιος που έμοιαζε με γίγαντα. Κάποιος που σου έμοιαζε. Για μια στιγμή, κυρία αστυνόμε. Από ό,τι ξέρω, μόνο ο Ρόμπο μοιάζει με γίγαντα. Και αυτός δεν θα κάνει ποτέ κάτι τέτοιο. Κοιτάτε να δείτε, δεν σχεδιάζω φυσικά να σας τιμωρήσω για ό,τι έγινε. Απλώς θέλω να μάθω τι ακριβώς συνέβη. Μόνο αυτό. Έχει λιγάκι δίκιο. Αυτός που το έκανε πρέπει να έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Σαν και ναι. Ξέρω, είναι βλακή αυτό που λέω, αλλά αναρωτιέμαι μήπως υπάρχει καμιά σχέση με τη χθεσινή εξαφάνιση και με αυτή την υπόθεση. Μαλούις, εγώ δεν... Μάρκετ! Τι συμβαίνει? Δεν ξέρω, είναι φοβερό. Εγώ όμως ξέρω, Ρόμπο, κάνεις ό,τι ακριβώς σε διατάζω εγώ, φίλε. Τέλειο.
Τέλειος, τέλειος! Όμως και το σχέδιό μου είναι τέλειο. Ήρθε επιτέλους η στιγμή που περίμενα με τόση αγωνία. Μπα, ο Σκράμπλερ. Τι σαχλό αστείο είναι πάλι αυτό. Δεν είναι καθόλου αστείο, σκάμερε παλιόγερε. Όπου να είναι φτάνει η ώρα σου. Το ξέρεις πολύ καλά ότι δεν με τρομάζουν οι απειλές σου. Με την πρώτη ευκαιρία θα σε ξαναστείλω πάλι μέσα στη φυλακή. Μη λες ανοησίες. Τότε βιάσου, γιατί σήμερα δεν θα μείνει τίποτα όρθιο από το καταπληκτικό σας τμήμα ερευνών. Και εσύ φυσικά θα ανήκεις πια στο παρελθόν. Έτοιμο το νέο πρόγραμμα στο σύστημα Ρομποκόπ. Ο θρηλυκός σούπερ αστυνομικός είναι πλέον υπό τον έλεγχό μου και κανένας δεν μπορεί να σταματήσει το σατανικό μου σχέδιο. Ακούσατε, κανένας δεν μπορεί να με σταματήσει. Μάρθι, και πού το έβαλες πάλι? Μα τι κάνεις, μπορείς να μου πεις? Περίεργο, είναι η δεύτερη φορά που φεύγει χωρίς εμένα, γιατί άραγε? Μην ακούσει άλλη λέξη, γιατί και εγώ δεν ξέρω τι θα κάνει. Δεν βλέπετε ότι ενοχλείται ο Φρέντερικ και δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά του, ε? Ο Ρομποκόπ! Τι γίνεται εκεί? Καθώς βλέπετε, ο ρόμπο δεν είναι πια ο σούπερ αστυνομικός, αλλά ο σούπερ κλέφτης. Όχι, δεν είναι δυνατόν, που είναι η Τίλερ. Τι συμβαίνει, αστυνόμε, γιατί φωνάζεις? Το δημιούργημά σου, κυρία γιατρέ, διέριξε μια τράπεζα. Δεν είναι δυνατόν. Αυτό αποκλείεται. Αυτό να το πει στους μάρτυρες που τον είδαν να παίρνει τα χρήματα από την τράπεζα και να φεύγει. Μα... δεν το καταλαβαίνω αυτό. Μια διάρρηξη παραβιάζει την αρχική του κατεύθυνση. Η μεγαλοφία σου, κυρία μου, ας φροντίσει τώρα να εξακριβώσει τι ακριβώς συμβαίνει πριν σκοτώσει κανέναν άνθρωπο. Μπράβο, φίλε μου, έκανες πάρα πολύ καλή δουλειά και αυτή είναι μόνο η αρχή. Μαζί τώρα θα καταστρέψουμε το τμήμα ερευνών και κατανάλωσης. Τι γίνεται, δεν καταλαβαίνω. Τι γίνεται? Άνε, ο Ρομποκόπ καταστρέφει τη σημειώση. Τι γίνεται? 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 Τι Ο μανιακός σιδεράνθρωπος κατέστρεψε το τμήμα ερευνών και σε λίγο θα καταστρέψει ολόκληρη την πόλη. Κάποιος πρέπει να το σταματήσει. Αυτό προσπαθώ να κάνω, μα δυστυχώς δεν ανταποκρίνεται στις εντολές μου. Αν μπορούσα να του μιλήσω, θα έβρισκα για ποιο λόγο τα κάνει όλα αυτά. Προτιμώ να μην ανακατευθείς καθόλου. Μα εγώ το κάνω αυτό για... Το ξέρεις καλά ότι προσπάθησες να υπονομεύσεις την εξουσία που είχα επάνω του. Ενώ εγώ προσπαθούσα να προγραμματίσω τη συμπεριφορά του, εσύ μπέρδεψες τις βασικές λειτουργικές εντολές. Άσε με λοιπόν να κάνω τη δουλειά μου. Αυτά που λες είναι κακοήθειες και δεν τις δέχομαι καθόλου. Ηρεμήστε. Το θέμα είναι ότι αυτό το παρανοϊκό σίδερο περιφέρεται τώρα στους δρόμους. Αν καμιά από τις δυο σας δεν μπορεί να τον σταματήσει, τότε αναλαμβάνω εγώ. Μη διστάζεις, καλέ μου φίλε. Κάνε ό,τι σε διατάζω. Κατάστρεψε, κατάστρεψε τα πάντα! Είναι εκεί που βρίσκεσαι, Ρομποκόπ. Ήξερα ότι θα φτάνει κάποτε η ώρα που θα ξεπερνούσες κάθε όριο. Μην κάνεις την παραμικρή κίνηση, γιατί θα σε κάνω παλιό σίδερα, έτσι? Μην τους αφήνεις επάνω μαζί τους, Ρόμπος. Σκάστο, σκάστο γρήγορα. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Το έκανε για να το σκάσει. Σταματήστε το γρήγορα. Ρίξτε του να γλιτώσουμε από αυτόν. Ταταραμένος, θα τον πιάσω κάποια στιγμή, έστω κι αν κινδυνεύω ακόμα και να πεθάνω. Νομίζω ότι είδες πως κατάντησα το σπουδαίο σου τμήμα. Ελπίζω ότι βεβαιώθηκες τώρα ότι έχω το Ρομποκόπ στο πλήρη ελεγχό μου,
Τώρα φυσικά ήρθε και η σειρά σου. Εύχομαι να έχεις τακτοποιήσει όλες σου τις υποθέσεις. Αντίο για πάντα. Μου το είχατε πει κάποτε, κυρία Μαγναμάρα, ότι ο Ρομποκόπ μπορούσε να στραφεί εναντίον μας. Δυστυχώς δεν μου μένει πια άλλη λύση. Γιατρέ Τίλερ, βγάλτε το βυσμό από τον Ρομποκόπ. Δεν είναι δυνατόν, εγώ τον δημιούργησα να... Ναι, κύριε. Καταλαβαίνω απολύτως. Τι σημαίνει, γιατρέ? Ήταν ο διευθυντής. Με διέταξε να τραβήξω το βύσμο. Δεν είναι δυνατόν. Μα αυτό θα κατέστρεφε το Μάρφυ. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, όχι. Είναι σαν να εγκληματίτε. Έχεις τη γνώμη ότι θέλω να το κάνω? Κανένας μας δεν θα ήθελε να γίνει κάτι τέτοιο. Μα ο Ρόμπο είναι πια εκτός ελέγχου και είναι φυσικά επικίνδυνος, ε. Το ξέρετε ότι έχω αφιερώσει τα τελευταία χρόνια της ζωής μου στο σχέδιο Ρομποκόπ. Όμως δυστυχώς έχουν δίκιο. Δεν έχω άλλη επιλογή. Όχι! Δυστυχώς. Αυτό ήταν. Μα τι γίνεται εδώ? Αυτοί οι ανόητοι φαντάστηκαν ότι μπορούν να με εξουδετερώσουν. Μα τι συμβαίνει? Είναι αδύνατο να κλείσω το σύστημα. Κάποιος εξουδετερώνει τις εντολές μου. Κοιτάξτε. Είναι ο Ρομποκόπ. Κατευθύνεται όπως φαίνεται προς το αρχηγείο. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Κάποιος πρέπει να τον σταματήσει. Τίποτα δεν μπορεί να σε σταματήσει πλέον εσένα. Σε οδηγώ εγώ εκεί που θέλω. Λάβετε τα μέτρα σας, έρχεται εκεί πέρα. Μην ανησυχείς, είμαστε έτοιμοι για όλα. Να τον, έρχεται. Παράτε τον. Έτοιμοι, ρίξτε του! Εμπρός, διαλύστε αυτό το νεκεδάνιο σωλήνα! Κοιτάξτε, ανεβαίνει στο κτίριο! Προσοχή, χρειαζόμαστε εναέριες δυνάμεις και γρήγορα. Αστυνόμε, πού είναι ο Ρομποκόπ? Νάτος, εκεί απάνω είναι και μας παίζει το King Kong. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορώ να τον αφήσω έτσι, κάτι πρέπει να κάνω. Άσου! Λούις, σε διατάζω να γυρίσεις πίσω. Μα τι γίνεται εκεί έξω, δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Μην πλησιάζετε το παράθυρο, κύριε, είναι επικίνδυνος, θα σας χτυπήσει. Μα τι λέτε τώρα, βρισκόμαστε στον 8ο όροφο, ποιος μπορεί να λέει. Ο Ρομποκόπ είναι! Μην εκεί που βρίσκεσαι, σιδεράνθρωπε! Ήρθα για σένα, σιχαμέρε γέρο. Όχι, μην πλησιάζεις! Μάρφυ, στάσου! Δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, δεν είναι σωστό και το ξέρεις πολύ καλά. Όχι, μη σταματάς, τένε και δεν είναι βλάκα! Εκτέλεσε όλες τις εντολές που σου έχω δώσει! Μην το ξεχνάς! Είσαι αστυνομικός, Μάρφυ! Σκέψου καλά τις αρχικές σου προθέσεις! Είχες σκοπό τη ζωή σου να διαφυλάτεις τον νόμο και να προστατεύεις τους αθώους! Μην ακούς τις βλακίες που σου λέει! Πυροβόλησε! Σε παρακαλώ, μην το κάνεις! Μάρφυ, είσαι καλά? Ναι. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλά. Τι συνεταιράκια είμαστε τότε. Με συγχωρείς τώρα για λίγο. Στάσου, πού πηγαίνεις πάλι? Να ολοκληρώσω κάποια μισοτελειωμένη δουλειά. Μάρφυ, στάσου, με φεύγεις. Να πάρει ευχή, έχασα τον έλεγχο του Ρομποκόπ. Ας φύγω το γρηγορότερο από εδώ πριν έρθει και με διαλύσει. Κάπως αργά για σένα. Ρομποκόπ, τρελάθιος.
Σε συλλαμβάνω, κύριε Σκράμπλερ. Μην είσαι τόσο σίγουρος, φίλε. Αν θέλεις το καλό σου, παραδώσου. Ποτέ δεν σε φοβάμαι, σιδεράνθρωπε. Κάνε ό,τι θέλεις. Για ό,τι γίνει ευθύνη δική σου. Τι έπαθε αυτό? Έχεις φυσικά το δικαίωμα να μην μιλήσεις. Κι αν δεν έχεις δικηγόρο, θα σου εξασφαλίσει το δικαστήριο. Αχ, τι είναι έπαθε. Ναι, κύριε Διευθυντά, ακριβώς. Ο Σκράμπλερ βρίσκεται στη φυλακή και άλλαξε τον κωδικό του ρόμπο και έτσι αυτό δεν πρόκειται να ξανασυμβεί. Εντάξει, κυρία Τίλερ, έχω απόλυτη εμπιστοσύνη σε εσάς. Ευχαριστώ, κύριε. Πώς αισθάνεσαι τώρα, Μάρθε? Η κυρία Τίλερ είχε απόλυτο δίκιο, διότι είπε για μένα δεν είμαι τίποτα άλλο παρά μια μηχανή. Ευτυχώς που τον κατάλαβες την πιο κατάλληλη στιγμή. Αυτά είναι νοησίες, Μάρθε. Βέβαια δεν λέω. Ο Σκράμπλερ μεταχειρίστηκε το μηχανισμό σου, μα απέδειξες πως ο ανθρωπισμός σου είναι πιο δυνατός από οποιοδήποτε πρόγραμμα κομπιούτερ. Ναι. Δεν το σκέφτηκα έτσι όπως το λες εσύ. Λέω αυτή τη διαπίστωση να τη γιορτάσουμε. Ωραία ιδέα, σου προτείνω να φάμε παρέα. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Γιατί? Αυτή τη φορά την πρόταση σου την κάνω εγώ. Βρισκόμαστε στο Ντιτρόιτ πολύ πρόσφατα. Ο αστυνομικός Άλεξ Μάρφι μαζί με τη συνεργάτη του, την Άννη Λούις, είχε βάλει σκοπό της ζωής του να ξεκαθαρίσει την πόλη από τα εγκληματικά υποκείμενα που τη λιμένουν. Εκτελώντας το καθήκον του, ο αστυνομικός Μάρφι τραυματίστηκε θανάσιμα. Οι επιστήμονες αποφάσισαν να τον κάνουν ένα ανθρώπινο ρομπότ. Τον εξόπλισαν με διάφορα μηχανήματα και ξαναβρήκε την παλιά του ζωτικότητα με περισσότερες ικανότητες όμως αυτή τη φορά. Έτσι έγινε ο τελειότερος σούπερ αστυνομικός που απλά τον φώναζαν Ρομποκόπ. Από στατιστικές αποδεικνύεται ότι η εγκληματικότητα έχει αυξηθεί στο Ντιτρόιτ κατά 40% από ό,τι ήταν παλιά. Η αστυνομία βέβαια επιμένει ότι είναι σε θέση να αναχαιτήσει αυτό το κύμα της εγκληματικότητας που έχει προκύψει. Νομίζω ότι η διαπίστωση είναι κάπως υπερβολική. Αυτά τα φαινόμενα θα έλεγα ότι είναι συνηθισμένα. Μέχρι όμως να ξεκαθαριστεί η κατάσταση θα πρέπει να... Καλά θα κάνετε λοιπόν να κλειδαμπαρώνετε τις πόρτες και τα παράθυρά σας. Είδατε, δεν μπορεί πια να τα προλάβει όλα ο Ρομποκόπ. Δυστυχώς ναι, κυρία Μαγναμάρα. Γι' αυτό πρέπει να βρούμε κάποιο καινούριο τρόπο για να βοηθήσει την αστυνομία στο κατασταλτικό της έργο. Ίσως είναι μια ευκαιρία να δοκιμάσετε τώρα τον καταστροφέα μου. Όχι, όχι, θα ήθελα κάτι πιο καινούριο και πιο προοδευμένο. Ναι, δεν λέω όμως. Ακούστε, κάτι καινούριο όπως καταλαβαίνετε θα ωφελούσε και το τμήμα μας. Αν θέλετε, αρχίστε να εργάζεστε. Ναι, φυσικά. Άντε λοιπόν, κουνηθείτε, κουνηθείτε! Δεν παίζουμε τις κουμπάρες εδώ! Εκπαίδευση κάνουμε! Μάλιστα, κύριε! Δύο και πέντε. Δεν είναι και πολύ άσχημα. Αστιφύλαξε, τι εννοείς δεν είναι και πολύ άσχημα? Αν ενεργούν όλοι οι αστιφύλακες με αυτόν τον τρόπο, θα γεμίσει κακοποιούς όλο το Ντιτρόιτ. Θα σου δείξω εγώ τι σημαίνει εκπαίδευση. Αν δεν χτυπηθούν κάτω, δεν γίνεται τίποτα. Αστυνόμε, δεν είναι τρόπος αυτός για να τους κάνουμε... Δεν διευθύνεις εσύ, αστυνόμε. Έλα, νομίζεις. Βάλε το χρόνο μετά, αστυνόμε. Εντάξει, τον έβαλα. Μα τι κάνει εκεί? Άσε την κριτική και πρόσεχε. Κάτι περισσότερο θα μάθεις. Αυτό δεν το είχα προβλέψει. Πού βρέθηκε αυτός? Καλύτερα σκανόπιστε. Σταματήστε τις φλόγες! Μπράβο,
ξεκινάμε! Μπράβο! Καταπληκτικό! Τέτοιος χρόνος σπάνια γίνεται! Νομίζω ότι κατάλαβες τώρα τι σημαίνει η εκπαίδευση. Κοιτάξτε ποιος ήρθε, ο Ρομποκόπ είναι! Μα είναι φοβερό, έχετε ξαναδεί τέτοιο τεράστιο γίγαντα! Γεια και χαρά σας! Τι γυρεύει εδώ αυτός όταν έχει δάνειο σωλήνας, μου λες, ε? Εγώ τον έφερα. Του άφησα το πρόγραμμα κατά 7% και θέλω να τον δοκιμάσω, να δω το αποτέλεσμα. Τραβήξου. Είσαι έτοιμος, Ρομποκόπ? Μάλιστα, κυρία. Αστείο είναι. Τενεκές να πηγαίνει σαν χελώνα, πρώτη φορά βλέπω εγώ. Σιγά τώρα, μήπως φτάσει και το δικό μου αποτέλεσμα. Αυτό θα το δούμε σε λίγο, αστυνόμε. Ξεκινήστε, παρακαλώ. Ναι, αμέσως. Όπως βλέπεις, ο Τενεκεδένιος Σωλήνας κινείται πολύ άνετα, αστυνομικέ. Ναι, το βλέπω. Γιατί δεν λέτε όμως ότι είναι ανάλογα με τη φόρτιση που του έχει γίνει? Όμως τον τοίχο κάπως δύσκολο να τον διαπεράσει, Άννη. Τι είπες, αστυνόμε? Βιάστηκες λιγάκι. Καταπληκτικό, απίθανο! Ο Ρόμπο ξεπέρασε και το χρόνο του Χεν! Δεν ξέρεις ότι η Χελώνα ξεπέρασε και το λαγό, αστυνόμε. Συγχαρητήρια, Μόρφη, έκανες τον καλύτερο χρόνο σου! Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Μόνο που εγώ περίμενα περισσότερο. Πρέπει να πάμε στο εργαστήριο να συνεχίσουμε τις έρευνες. Ναι, έχετε δίκιο, κυρία Τίλερ. Επιτέλους, κυρία Τίλερ, αφήστε το να πάρει μια ανάσα. Μου την έχει δώσει πολύ ο σιδεράνθρωπος. Αυτό που μου έκανε θα μου το πληρώσει πολύ ακριβά. Όχι! Πρόσεχε και λιγάκι επιτέλους! Με συγχωρείς, αδελφό! Συγγνώμη! Σου έχω πει να προσέχεις τις κινήσεις σου! Γίνε λίγο πιο προσεκτικός! Σε ευχαριστώ, αδελφό! Σου εύχομαι καλύτερο! Έπρεπε να το καταλάβω πως ήθελε αλλαγή το περιμετρικό του κύκλωμα. Όμως τώρα έχω άλλα πιο ενδιαφέροντα πράγματα να κάνω. Να δοκιμάσω τη συγχώνευση των ακτίνων. Για να δούμε, λοιπόν... Αυτό θα προσθέσω στο καινούριο μου σχέδιο. Όποιος ντυθεί με αυτό το περίβλημα δεν εξουδετερώνεται με τίποτα. Το βρήκα! Με αυτόν τον τρόπο αχρηστεύω τελείως το Ρομποκόπ. Θα είναι πια ξεπερασμένο σίγουρα. Σας κατέστρεψαν τον κήπο σας. Μην ανησυχείτε, στέλνω τώρα αμέσως σε ένα περιπολικό. Ναι, βέβαια. Ας φύλαξ Λουίς. Πηγαίνετε στην οδό Ράιντσαν. Κάτι έγινε εκεί. Ας είναι. Δεν σου χαλάω ποτέ, χατήρι, εγώ. Λυπάμαι πάρα πολύ, αστυνόμε. Αν νομίζεις ότι με ένα λυπάμαι τελειώνει η ιστορία, κάνεις λάθος. Βέβαια, υπάρχει τρόπος να σε συγχωρήσω, αστυφύλαξ. Αν δεν ξέρεις, φυσικά, να πάμε απόψε το βράδυ παρέα. Τι λες, ε? Πολύ ευχαρίστως, αλλά ξέρεις πότε, αστυνόμε? Όταν γυρίσει η γη ανάποδα. Κάποια μέρα θα της δείξω ποιος είμαι εγώ. Αλλά βλέπεις, η γυναίκα είναι ανώμαλη, θέλει σιδεράνθρωπους. Γρήγορα, Μάρφη, έχουμε αποστολή. Πάλι τα ίδια έχετε! Στο Grand Thornton το κατάστημα εννοείται! Στέλνω αμέσως περιπολικό! Να πάω εγώ, αστυνόμε! Εμπρός, παιδιά, κουνηθείτε! Σας μιλάω υπεύθυνος της αστυνομίας! Βγείτε έξω με τα χέρια ψηλά! Μην κουνηθείτε! Έτσι και κάνετε βήμα, η κυρία θα πάει στα θυμάρια! Όχι, όλοι με φύγετε! Εσείς να με καλύψετε, θα πάω εγώ μέσα, έτσι! Μόνο σου να σέβεσαι τις γριές γυναίκες. Τι ρούχα είναι αυτά που φοράς? Από την εμφάνισή σου φαίνεσαι τι άνθρωπος είσαι. Γιαγιά καβούλος, το γιατί άρχισε να μου τη δίνεις στα νεύρα. Μια αλτ! Ακίνητος! Αστυνομία! Σιγά τα λάχανα. Δεν τα βγάζεις εύκολα μαζί μου, φιλαράκο. Ω, το καημένο. Τώρα πήρα το μήνυμα. Τι συμβαίνει εδώ, παιδιά? Δεν ξέρουμε ακριβώς. Είναι μέσα ο αστυνόμος Χεν.
Κατάλαβα. Σίγουρα είσαι χούλιγκαν. Καλύτερα από το να είμαι αστυνομικός. Ακίνητος! Δεν σου κόψω το γέλιο, εγώ μια για πάντα. Μάρφη! Μάρφη, είσαι καλά! Ρόμπο! Ρόμπο! Με ένα σπάρο δυο τριγόνια. Ελπίζω να σας έπεισα ότι άδικα προσπαθείτε να τα βάλετε μαζί μου. Μάρφη! Πέταξε το όπλο σου! Εγώ ευχαρίστω να το πετάξω, σιδεράνθρωπε, αλλά αφού πρώτα καθαρίσω την κυρία από εδώ. Όπλο μου! Να, για να μάθεις να μην κάνεις τέτοια πράγματα, λιφορώ! Εντάξει, φίλε, παραδίνομαι. Ή τα χάλια που τον κατάντησαν, ούτε πρωτόβγαλτο σας τη φύλακα να ήταν. Όλη τη ζημιά μου την έκανε ο Ρομποκόπ. Σε τρύπωσε ξαφνικά στη μέση και μου κατέστρεψε όλη μου την επιχείρηση. Έννοια σου κι αυτό θα μου το πληρώσεις ακριβάτενε και δένιο, Σολίνα, έννοια σου! Κλείσε πια το βρωμόστομά σου! Ο Ρόμπο έκανε το καθήκον του σαν καλός αστυνομικός που είναι. Ζηλεύεις όμως γιατί είναι πιο δυνατός άντρας από σένα, γι' αυτό τα λες όλα αυτά τώρα. Ε, όχι κι άντρας αυτός ο Σολίνας! Με συγχωρείτε πολύ, αλλά η γιατρός Κίλερ με περιμένει για να συνεχίσει τις έρευνες. Αυτή η γυναίκα πια το έχει παρακάνει, δεν κάνει κι άλλη δουλειά. Το καταραμένο πάντα μπροστά μου το βρίσκω. Έτσι για ξαναβρεθεί στα πόδια μου, θα τον ξεσκίσω. Θα τον κάνω παλιό σίδερα για να μάθει ποιος είμαι εγώ! Σοβαρά το λες αυτό? Ναι, γιατρέ, σοβαρά το λέω. Ψάχνω να βρω την ευκαιρία για να διαλύσω αυτό το άχρηστο κομπιούτερ και να γλιτώσω μια για πάντα! Αν είναι έτσι, αστυνόμε, έχω μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση να σου κάνω που θα σε ενθουσιάσει. Είμαι απόλυτα σίγουρος πως δεν θα την αρνηθείς. Θαυμάσια, τα πάντα είναι έτοιμα! Και καλά, πώς θα μπορέσω να κινηθώ με αυτό? Αυτό ζυγίζει τόνους! Μην ανησυχείς καθόλου εσύ. Όταν θα ολοκληρωθεί το σχέδιο, δεν θα έχεις να παραπονηθείς για τίποτα. Ας κάνουμε μια μικρή εξάσκηση όμως. Καταπληκτικό! Αυτό θα πει σημάδι! Πολύ ωραίο, αστυνόμε! Τώρα για να δούμε πώς είναι τα αντανακλαστικά σου όμως. Α! Έτσι μου πετάχτηκες ξαφνικά, κόντεψε να μου στρίψει! Μπράβο! Χειρίζομαι το λάσο σαν τον καλύτερο καουμπόι! Μπορείς να κάνεις πολλά περισσότερα, αστυνόμε! Για δοκίμασε τώρα το περίβλημα που φοράς! Εντάξει, γιατρέ! Έγινε! Καταπληκτικό! Σπουδαίο! Θαυμάσιο! Τι άλλο μπορώ να κάνω, λέγε γρήγορα! Κάνε λίγη υπομονή. Θα κάνουμε τώρα ακόμα μια προσπάθεια με τον καταστροφέα. Έχω εντολή να παραδοθείς. Α, μ' αυτό θα τα βάλω εγώ. Με νευρίασες και τώρα θα σε διαλύσω. Ο καταστροφέας. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Να μην διαλύεται ποτέ. Να μην διαλύεται ποτέ. Ας έρθει τώρα ο Ρομποκόπ αρχηγός για να συναγωνιστεί μαζί μου. Χρόνια αγωνίζομαι για να πετύχω αυτή τη στιγμή, αστυνόμε. Τώρα που τα κατάφερες δεν υπάρχει πια κανένα πρόβλημα. Θα το διαλύσω εγώ το Ρομποκόπ. Θα τον κάνω πάλι σίδερα. Τέτοια δύναμη δεν την είχε ποτέ ο Ρόμπο. Δεν μου κάνει και τόση εντύπωση με την επιφόρτιση που του έχω κάνει, Ρούσβελτ. Περιμένω από τον Ρόμπο ακόμα πιο πολλά. Ω, κοιτάξτε ποιος μας έρχεται. Κάτι θα συμβαίνει πάλι, φαίνεται. Κύριε Διευθυντά, συμβαίνει τίποτα? Ο γιατρός Μαγναμάρα ολοκλήρωσε, λέει, την τελευταία του ανακάλυψη και θέλει να μας την επιδείξει εδώ. Αλήθεια, ποιος ξέρει αυτός ο παλιό τσαρλατάνος τι σχέδιο έχει βάλει πάλι στο μυαλό του. Στην ευχή του Θεού είναι πάλι αυτό. Κύριε, μα τι γυρεύεται εδώ? Φυσικά, παλιό κουβαδάκι, δεν με αναγνώρισες έτσι.
Θέλεις να παίξουμε λιγάκι, μωρό μου? Όπως βλέπετε, ο Ρόμπο είναι πια κάτι το ξεπερασμένο, κύριε. Πολύ εντυπωσιακή ανακάλυψη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Αυτή είναι μια μικρή επίδειξη για το τι μπορεί να κάνει κάποιος μέσα από αυτό το περίβλημα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όλη τη δύναμη την έχει η σιδερένια αυτή στολή. Πράγματι εντυπωσιακή ανακάλυψή σας, κύριε Μακναμάρα, μα δεν έχει καμιά σχέση με το δικό μου έργο. Το έργο σας ανήκει πια στο παρελθόν, κυρία Τίλερ. Η δική μου εφεύρεση της σιδερένια στολής είναι το μέλλον. Συμφωνείτε, κύριε? Εκείνο που με ενδιαφέρει εμένα είναι να ξέρω ποιο από τα δύο είναι χρήσιμο στο τμήμα ερευνών. Θα έλεγα να συναγωνιστούν για να δούμε ποιο από τα δύο είναι το καλύτερο. Φίλε Σκουβαδάκη, είσαι έτοιμος να παίξεις λιγάκι μαζί μου? Φυσικά, στη διάθεσή σου όποτε θέλεις. Πολύ ωραία! Σε λίγο λοιπόν ο Ρόμπο θα του δώσει να καταλάβει. Εμένα δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η ιδέα, Ρουσβέλτ. Έτσι και νικήσει ο Χετ, αυτό θα σημαίνει το τέλος του Ρόμπο. Οι κανόνες αυτού του διαγωνισμού είναι ξεκάθαροι. Ο νικητής θα πρέπει να αχρηστεύσει τον αντίπαλό του. Φυσικά δεν αμφιβάλλω ότι ο Ρόμπο θα αποδείξει ότι είναι το τελειότερο μηχάνημα. Μπορεί, αν δεν ξεχάσατε βέβαια να του δώσετε σήμερα τις βιταμίνες του. Το μηχάνημα είναι ακατανίκητο, κυρία Τίλερ. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Είμαστε έτοιμοι για να αρχίσουμε. Μάλιστα, κύριε. Όλα τα μηχανήματα είναι εντάξει. Ας ξεκινήσει λοιπόν ο αγώνας. Εντάξει λοιπόν. Μόλις τραβήξω το χέρι μου από αυτό το μηχάνημα, θα καταστρέψω ό,τι βρεθεί μπροστά μου. Θα πρέπει να ανακαλύψω το χέρι πριν με ανακαλύψει εκείνος. Κάπου εδώ βρίσκεται. Πού έχει πάει άραγε το νερό, Κουβαδάκι? Εδώ είναι, να είναι, εδώ. Πολύ ωραία, αρχίζει λοιπόν το πάρτι. Τι έγινε, ακόμα δεν διαλύθηκες? Λυπάμαι, αλλά θα ταλαιπωρηθεί λίγα και... Μήπως έχετε καμιά αμφιβολία ότι πράγματι ο Ρόμπο είναι το τελειότερο μηχάνημα? Πολύ βιάζεστε για να βγάλετε συμπεράσματα, κυρία Τίλερ. Όπως βλέπετε, ο αγώνας τελείωσε. Σου συνέφερα από το γίγαντα. Δεν ήξερες βέβαια ότι εγώ έχω τη δυνατότητα και να πετάω? Πολύ ωραία. Αφού είναι έτσι, ας πω ότι τώρα αρχίζει ο αγώνας. Εσύ δεν υποφέρεσαι με τίποτα, μου την έχεις δώσει άσχημα, φιλαράκο. Σε σώνει τίποτα, κατάλαβε το επιτέλους? Hey, πού πας, στάσου, δεν τελειώσει ακόμη το γλέντι. Αλλά μόλις αρχίζει, δεν το βλέπεις? Κοίτα πως κατάντησε ο σούπερ αστυνομικός, τον έκανα καροτσάκι. Όχι, δεν πρέπει να το αφήσω να μην πήγει. Μα την αλήθεια μου έχεις σπάσει τα νεύρα. Δεν μου γλιτώνεις τώρα πια με τίποτα. Πού έχεις σκοτεί, παλιό κουμπαράκι? Αν το ξέρα ότι δεν είσαι άντρας αλλά ένας τρίπιος αρεκές. Αν έχεις σκότια, φανερώσου λοιπόν να παλέψουμε. Τι έπαθε ο Μάρτι, γιατρέ? Έχει υποχωρήσει το σύστημα επιφόρτισης. Από την υπερβολική περένταση έχει πάθει κάποια ζημιά. Πολύ φοβάμαι ότι σε λίγη ώρα ο Ρόμπο θα βρίσκεται στο πάτωμα. Α, όχι! Αν γίνει αυτό ο Χετ, θα τον σκοτώσει σίγουρα. Πρέπει να σταματήσετε αμέσως τον αγώνα, γιατρέ! Άσε τους υστερισμούς, σε παρακαλώ, Λουίς. Έχω την ελπίδα ότι θα λειτουργήσει το εφεδρικό σύστημα επιφόρτισης. Νομίζω ότι ο αγώνας έχει πια καθοριστεί. Συμφωνώ κι εγώ. Μα την αλήθεια δεν σας καταλαβαίνω εσάς. Αυτός εκεί δεν είναι μόνο μια μηχανή, αλλά και ένα ζωντανό άνθρωπο. Πρέπει κάτι να κάνω διαφορετικά, όχι έτσι θα τον σκοτώσει. Αυτό που θα κάνω δεν είναι βέβαια και τόσο εύκολο. Πού θα μου πάρει στο πλευρό, Ρομποκόπ? Κουράστηκα να παίζω τη γάτα με το ποντίκι. Α, να το, εκεί είναι το πουλάκι μου. Αυτή τη στιγμή την περίμενα από καιρό. Ο άνθρωπος που θα εξουδετερώσει ένα δίθε σούπερ ρομπότ. Πάρθει, πρόσεχε! Τι γυρεύεις εδώ, Λουί? Ήλο,
Ρομποκόπ. Μα τι πήγε να κάνει η αστιφύλαξ Λούις εκεί πέρα. Αυτό μα την αλήθεια, Ρομποκόπ, είναι το πιο ιδανικό μέρος για σένα. Τα παλιοσίδερα. Η Λούις. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Έχω χάσει την επαφή με τον Ρόμπο. Ας μην χάνουμε την ώρα μας. Η ανακάλυψη απεδείχθηκε τέλεια. Συμφωνώ κι εγώ. Κοιτάξτε εκεί. Εκεί πέρα. Κατηγουνιέται. Λούις, πέθανε. Είναι φοβερό μόνο που το λέω. Ο αστυνόμος αυτός τη σκότωσε. Πρέπει να εκδηθώ το θαναχό της και γρήγορα μάλιστα. Το είδατε όλοι νομίζω. Αχρίστευσα τον παλιοτένε και μια για πάντα. Όχι βλάκα, δεν τον αχρίστευσες. Είναι δίπλα σου, δεν τον βλέπεις. Ορίστε. Σταμάτα σου λέω, είμαι ανώτερός σου. Έχεις προγραμματιστεί να κυνηγάς τους εγκληματίες και όχι τους αθώους, σωστά! Μα και εσύ είσαι ένας εγκληματίας και γι' αυτό και μαρτυρώσεις ακριβά και τώρα μάλιστα! Όχι! Μάρτυ, όχι, όχι! Δεν πρέπει να το κάνεις αυτό! Δεν βλέπεις! Είμαι καλά! Μια μικρή ζαλάδα ήταν και τίποτα άλλο! Τότε δεν είναι ένοχος για απόπειρα δολοφονίας! Τα πάντα είναι γραμμένα στην κασέτα, Μάρτυ. Ας τη δούμε πρώτα και ύστερα βγάζουμε συμπεράσματα. Έχεις κάθε δικαίωμα να μην μιλήσεις τώρα. Να μιλήσει για σένα ο δικηγόρος στο δικαστήριο. Αυτός ήταν ένας αγώνας μεταξύ μας. Δεν είχε καμιά δουλειά αυτή εδώ πέρα. Καμιά. Τα πιο θερμά όμως συγχαρητήρια, κυρία Τίλερ. Η ανακάλυψή σας είναι πράγματι το πιο τέλειο σύστημα που έγινε ποτέ. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα σχετικά με τη βιντεοκασέτα θα ήθελα... Α, ναι, βέβαια. Μόνο ότι αυτά τα αντικείμενα είναι πολύ ευαίσθητα και με το παραμικρό μπορούν να χαλάσουν. Όσο για τη συνταρένια σας στολή, είναι πολύ καλή βέβαια, αλλά δεν είμαι διατεθειμένος να προσφέρω ούτε μια δεκάρα για αυτήν. Τελειώσαμε. Μα ξέρετε... Ναι, καταλαβαίνω. Γιατί τη χάλασες την κασέτα, είχαμε αποδείξεις για να καταδικάσουμε το χέν. Είχε όμως και εικόνες στον Ρόμπο που δεν έπρεπε να τις δουν γιατί θα ήμασταν εκτεθειμένοι. Ο Ρόμπο τις τελευταίες στιγμές είχε χάσει κάθε έλεγχο. Ναι, καταλαβαίνω. Τελικά είναι περισσότερο άνθρωπος παρά μηχανή. Για τη μεταγλώττιση της σειράς συνεργάστηκαν οι ηθοποιοί Μάκης Ρευματάς, Ματίνα Κάρα, Γιάννης Παπαϊωάννου, Μαριάννα Τριανταφυλλίδου, Γιώργος Βασιλείου, Τάσος Μασμανίδης. Η ηχογράφηση και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Μετάφραση Γκάρι Βοσκοπούλου. Προσαρμογή διαλόγων. Σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου.